Κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Ο Κύριος της εαυτού μαθητές, νυν εδοξάστη ο Υιός του ανθρώπου και ο Θεός εδοξάστη εν αυτό. Ή ο Θεός εδοξάστη εν αυτό και ο Θεός δοξάσει Αυτόν εν εαυτό και ευθύς δοξάσει Αυτόν. Τεκνία, έτι μικρόν με θυμών ημί, ζητήσετε με και καθώς είπον της Ιουδαίης, ότι όπου εγώ υπάγω ημείς ουδίναστε ελθύν, και ημίν λέγω άρτη, εντολήν και νυν δίδομη ημίν, ή να αγαπάτε αλλήλους, καθώς ηγάπησα ημάς, ή να και ημείς αγαπάτε αλλήλους. Εν τούτο γνώσονται πάντες, ότι εμεί μαθητές τε,